Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα πετάμε Min 4 Pro και θα δείξουμε το Dolly Zoom ή Vertigo Effect. Σας είχα κάνει και μια εισαγωγή καλύτερα σε ένα short, αλλά σήμερα θα δούμε αναλυτικά πώς το κάνουμε. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε μεσημέρι μέσα σε ένα ωραίο σημείο, γιατί έχει και ησυχία, οπότε είμαστε εντάξει, δορυφόρος εντάξει, για να δω και φύγαμε. Πολύ ωραία. Είμαστε απάνω και θα βάλω να γράφει κιόλας. Παίρνουμε ύψος και είμαστε έτοιμοι να πάμε. Μπορεί να ακούγεται και το Mini 4, έχει πάρα πολύ ησυχία εδώ. Θα ανέβω 45 μέτρα, νομίζω είναι καλά. Όπως βλέπετε εδώ είναι λίμνη, είναι βασικά φράγμα, έχει μπροστά, μπορεί να το βλέπετε και στο βάθος, έχει αρχίσει και στεγνώνει, τραβάνε τα νερά προς τα μέσα, έχει να βρέξει έναν αιώνα, οπότε πλέον έχει γίνει μια μεγάλη, σαν παιδιάδα έχει γίνει και είναι ό,τι πρέπει για να πετάς drone. Λοιπόν, πάμε να δούμε, θα πάω σε αυτό το σημείο εδώ, έχει ένα παγκάκι, θα πρέπει να χαμηλώσω και λίγο ύψος. Λοιπόν, για να κάνουμε το Dolly Zoom, να φαίνεται και κάτι δηλαδή. Πάμε προς τα κάτω. Το όλο κόλπο σε αυτό είναι ουσιαστικά να έχουμε ένα θέμα μπροστά και ένα άλλο θέμα από την πίσω πλευρά, για να είναι εντυπωσιακό. Βλέπετε εδώ έχει αυτό το γκαζίμπο, θα έλεγα. Κατεβαίνουμε λίγο ύψος για να φέρουμε το θέμα μας από πίσω. Λοιπόν, και τώρα πώς γίνεται αυτό? Χρησιμοποιούμε το zoom βασικά, έτσι. Το zoom στο RC2 είναι στο δεξί μας χέρι. Έχει ροδελίτσα στο δεξί χέρι και είναι το zoom. Πρέπει να το έχουμε αυτό, γιατί διαφορετικά είναι λιγάκι δύσκολο. Και το άλλο που πρέπει να κάνουμε είναι, αφού πλησιάσουμε κι άλλο, θα το δοκιμάσουμε, να κάνουμε διάφορες δοκιμές, να το βάλουμε στο Cinema για να πηγαίνουμε αργά. Το όλο κόλπο λοιπόν ποιο είναι? Πρέπει να κάνουμε προς τα πίσω και την ώρα που κάνουμε προς τα πίσω να κάνουμε συγχρόνως και zoom. Οπότε πατάω τέρμα και βλέπετε, αν ταιριάξω τις ταχύτητες όπως έκανα τώρα, θα δείτε ότι κινείται ουσιαστικά το από πίσω θέμα. Θέλει λίγο να το κάνουμε 2-3 φορές μέχρι να το πετύχουμε, προφανώς και δεν πετυχαίνει με τη μία. Και πάμε να το ξαναδοκιμάσουμε. Θα έρθω λίγο πιο κάτω και θα βάλω και την κάμερα στις 2 μοίρες, δηλαδή θα είναι ουσιαστικά ίσια. Και πάμε να ξαναδοκιμάσουμε. Cinema mode, όπως σας είπα, το γύρισα. Πάμε τέρμα προς τα πίσω και κάνουμε zoom. Με το που το κάνουμε αυτό φαίνεται αυτό το εφέ, το οποίο είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Ξαναρχόμαστε πίσω. Βάζουμε normal mode. Σήμερα είναι ένα γρήγορο βίντεο. Όπως είπαμε, χρειαζόμαστε να έχουμε το zoom στο χέρι μας. Κάνουμε zoom την ώρα. Βέβαια, να σας δείξω και το άλλο τώρα που το θυμήθηκα. Μπορούμε να κάνουμε και το αντίθετο. Δηλαδή, την ώρα που πηγαίνουμε προς τα μπροστά, να κάνουμε ξε-zoom. Δηλαδή, να πάω λίγο προς τα πίσω. Να έρθω και λίγο προς τα εδώ. Και πάω λίγο προς τα πίσω και θα το κάνουμε τέρμα zoom και θα κάνουμε προς τα μπροστά, θα πηγαίνουμε προς τα μπροστά και ξε-zoom. Εγώ να σας πω την αλήθεια, μ' αρέσει πιο πολύ το άλλο, δηλαδή το να απομακρυνόμαστε και να κάνουμε την κίνηση που δείξαμε στην αρχή, αλλά και αυτό είναι μία άλλη κίνηση που μπορούμε να κάνουμε. Για να δούμε, είμαστε τέρμα ok. Το zoom είμαστε να πει, ναι, απλά ελέγχω να δω ότι είναι όλα εντάξει. Και μία τελευταία φορά. Η κάμερά μας εκεί. Cinema mode. Τέρμα προς τα πίσω και ταιριάζουμε το zoom. Κοιτάξτε πόσο εντυπωσιακό φαίνεται.
Νομίζω ότι είναι κάτι που πρέπει να το δοκιμάσετε, να το επεξεργαστείτε, να το προπονήσετε, όπως θέλετε πέστε το, γιατί θα σας βγάλει εντυπωσιακά πλάνα και είναι μια ωραία προσθήκη γενικώς στα πλάνα που θα κάνετε για οτιδήποτε, για οποιοδήποτε θέμα. Εδώ όπως βλέπετε το σημείο είναι πολύ ωραίο, έχει πρασινίσει, εντάξει σε λίγο καιρό δεν θα είναι τίποτα από αυτά πράσινο και απορώ που ακόμα είναι πράσινα κάποια σημεία με τέτοια ζέστη, αλλά βέβαια μου πεις έχει και το νερό δίπλα. Γυρνάμε πίσω λοιπόν σιγά σιγά. Ένα γρήγορο βίντεο σήμερα για μια κίνηση η οποία είναι εντυπωσιακή, εύκολη θα έλεγα, αλλά θέλει λίγο προπόνηση για να την πετύχουμε. Μην απογοητευτείτε με τη μία, θέλει λίγο προπόνηση. Κατεβαίνω σιγά σιγά, εγώ είμαι εκεί πέρα που είναι το H. Το ακούω κιόλας παιδιά, έχει τόσο ησυχία εδώ. Το ακούω και τώρα σιγά σιγά το βλέπετε. Να έρχεται, μην φάμε και κανένα ξερόχορτο. Και θα έρθω να κάνουμε την προσγείωσή μας για να κλείσουμε το σημερινό βίντεο. Νομίζω είμαστε εντάξει και πάμε για την προσγείωση. Πολύ ωραία. Προσγειωθήκαμε. Δείξαμε άλλο ένα πραγματάκι σήμερα για το Mini 4 Pro. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!